παρουσίαση των σχολικών προγραμμάτων της φετινής σχολικής χρονιάς. Στη συνέχεια θα σας δείξουμε το έργο Ελένη του αρχαίου Έλληνα τραγωδού Ευρυπίδη, έργο το οποίο διδάσκεται και στην τρίτη τάξη γυμνασίου στα πλαίσια του μαθήματος αρχαία ελληνικά από μετάφραση. Την παράσταση που θα δείτε, καθώς επίσης και το κόμικ το οποίο συνοδεύει την παράσταση, κάποιοι εδώ από την μπροστινή σειρά ήδη το έχουν προμηθευτεί. Στη συνέχεια, καθώς θα βγαίνετε μετά το τέλος της παράστασης, κάποιοι θα προμηθευτείτε και κάποια αντίτυπα αυτού του εικονογραφημένου που συνοδεύει την παράστασή μας. Δυστυχώς έχουν βγει μόνο 100 αντίτυπα και δεν θα έχουμε τη δυνατότητα να δώσουμε σε όλους. 100 άνθρωποι πάντως θα το προμηθευτούν. Λοιπόν, σας καλωσορίζουμε μάλλον φίλους, υποστηρικτές οικείων εκδηλώσεων που ανταποκρίνονται με ζωηρό ενδιαφέρον σε αυτές τις προσκλήσεις μας σε εκδηλώσεις, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές για το σχολείο μας και γενικά για τα σχολεία μας, γιατί μας παρέχεται η δυνατότητα μέσα από αυτές να έχουμε τη δυνατότητα και να δείχνουμε στο κοινό της τοπικής κοινωνίας τις προσπάθειες, τις συνεργασίες, τις αλληλεπιδράσεις, οι οποίες αναπτύσσονται μέσα στα πλαίσια των σχολικών κοινοτήτων και συγκεκριμένα στα πλαίσια της δικιάς μας σχολικής κοινότητας. Οι εκδηλώσεις αυτές είναι πολύ σημαντικές, γιατί με αυτές μπορούν οι μαθητές μας να αντιλαμβάνονται ότι οι κόποι και οι προσπάθειές τους έχουν την απήχηση που πρέπει, καθώς ανταποκρίνεται ένα κοινό όπως αυτό που βρίσκεται μπροστά μας αυτή τη στιγμή. Επίσης, παράλληλα, είναι πολύ σημαντικές για τους εκπαιδευτικούς, για τους οποίους λειτουργεί σαν πηγή ενέργειας και σαν πηγή ηθικής ικανοποίησης σε όλους αυτούς που εμπλέκονται σε όλες αυτές τις δραστηριότητες εδώ που σας παρουσιάζουν. Λοιπόν, σας καλωσορίζουμε όλους λοιπόν και θα καλέσω την Αντιδήμαρχο Παιδείας και Διαβίου Μάθησης, την κυρία Μαρία Καναβάκη, να απευθύνει έναν χαιρετισμό στην εκδήλωσή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την απόψινή πρόσκληση. Όπως είπα και στην κυρία Κατζούλη, είναι ιδιαίτερα τιμητικό που σκεφτήκατε να με καλέσετε. Όλο αυτό το διάστημα στις επισκέψεις που έκανα στα σχολεία της πόλης μας, όσες φορές χρειάστηκε να επισκεφτώ ειδικά σχολεία, θέλω να πω μέσα από την καρδιά μου ένα μεγάλο μπράβο στους εκπαιδευτικούς για αυτό το σπουδαίο έργο που επιτελούν. Όμως η βραδιά ανήκει στους μαθητές του συγκεκριμένου σχολείου και σε εσάς, τους γονείς τους, που ήρθατε απόψε να καμαρώσετε τα παιδιά σας, να τα χαίρεστε. Καλή πρόοδο και καλό καλοκαίρι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα καλέσω και τον Σχολικό Σύμβουλο Θεολόγων, κύριο Στερλιγκά, για ένα χαιρετισμό στην εκδήλωσή μας. Με ιδιαίτερη χαρά, πολλή εκτίμηση αλλά και προσμονή ήρθα να χαρώ τη δουλειά των παιδιών και των συναδέλφων. Ανταποκρίνομαι όμως στην ευγενική πρόσκληση του αγαπητού κ. Διευθυντού για να συγχαρώ τον ίδιο, να συγχαρώ ολόκληρο το σχολείο, τους καλούς εκπαιδευτικούς που εργάστηκαν όλη την χρονιά και ιδιαίτερως για την απόψινή εκδήλωση, τα παιδιά πάρα πολύ. Τους εύχομαι να είναι πάντοτε δυνατά, δημιουργικά. Χάρηκα προλίγου το κόμικ και πιστεύω και η επόμενη δουλειά θα είναι θαυμάσια. Τελικά η ωραία Ελένη φαίνεται δεν πήγε στην την τρία της κλαδιάς, αλλά αγκαλιά με τον Μενέλαο σχεδιάζουν ακόμη την επιστροφή, αυτό το μεγάλο ταξίδι στην Σπάρτη της αγάπης, της ειρήνης και όποιας άλλης προσδοκίας έχει ο καθένας. Εύχομαι καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε και στην απόψινή παράσταση. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ζητώ συγγνώμη για το αρχικό άγχος μας.
αλλά πρώτη φορά παρουσιάζουμε, βγαίνουμε έξω από το σχολείο και παρουσιάζουμε την παράστασή μας. Έχουμε κουραστεί αρκετά γι' αυτό, προσπαθούμε να πάνε όσο το δυνατόν όλα καλύτερα. Λόγω του άγχους μου αυτού παρέλειψα να πω ότι η σημερινή μας αυτή εκδήλωση και όλα αυτά το κόμικ και το θεατρικό που θα σας παρουσιάσουμε έγιναν στα πλαίσια του προγράμματος Προσεγγίζοντας Βιωματικά την Ελένη. Συντονιστές εκπαιδευτικοί αυτού του προγράμματος ήταν η φιλόλογος κυρία Ιωάννα Καπελάκη, η μουσικός μας κυρία Μαρία Κατσούλη και εγώ Σωτήρης Μανίκας, εκπαιδευτικός καλλιτεχνικών μαθημάτων. Ευχαριστούμε. Δίνω το λόγο στην κυρία Ιωάννα Καπελάκη να μας πει σχετικά με το πρόγραμμά μας. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Είναι η πρώτη φορά που βγαίνουμε εκτός σχολείου και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Παρουσιάζουμε κάτι σε έναν τόσο όμορφο χώρο. Η συγκεκριμένη παράσταση είναι το αποτέλεσμα της ένωσης τριών μαθημάτων, όπως προείπε και ο διευθυντής μας, των αρχαίων ελληνικών από μετάφραση, Ελένη Τευρυπίδη, των εικαστικών και της μουσικής. Συνεργαστήκαμε για να δώσουμε την ευκαιρία στα παιδιά και το κίνητρο να βιώσουν με όλες τους τις αισθήσεις την αρχαία ελληνική τραγωδία. Μεγαλωμένα με την κριτική παράδοση και εξοικειωμένο με τις μαντινάδες, τα ενθαρρύναμε να γράψουν την ιστορία της Ελένης σε έμετρο στίχο. Έτσι, αφού φυσικά διδάσκονταν καθημερινά το μάθημα που έπρεπε να γίνει, στο τέλος τους δίνονταν οι δύο πρώτοι στίχοι και τα παιδιά καλούνταν να εμπνευστούν και να συμπληρώσουν τους επόμενους δύο και έτσι να δημιουργηθεί ένα τετράστιχο και έτσι να φτιάξουμε την ιστορία. Δεν ήταν εύκολη διαδικασία, χρειάστηκε πολλές φορές να σβήσουμε, να γράψουμε, να το ξανασκεφτούμε, μέχρι να μας αρέσει, να είναι τέλειο για μας. Σε λίγο λοιπόν θα ακούσετε τις φωνές των παιδιών, ηχογραφημένες, να απαγγέλουν τους στίχους που τα ίδια έγραψαν. Στη συνέχεια, στο μάθημα της μουσικής, τα παιδιά εξοικειώθηκαν με τους αρχαίους ελληνικούς ήχους, τις μελωδίες, το ρυθμό, γνώρισαν τα αρχαία ελληνικά μουσικά όργανα και προσπάθησαν να συνδέσουν τις μελωδίες αυτές με τους στίχους που έγραψαν. Μετά περνούσαν στο μάθημα των εικαστικών, όπου εκεί φυσικά ζωγράφιζαν και καταλήξαμε να φτιάξουμε ένα πολύ όμορφο κόμικ και φυσικά έφτιαξαν και τα σκηνικά που βλέπετε πίσω μας. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλο τον κόσμο και φυσικά ο διευθυντής μας μετά έναν χωριστά θα πει κάποια ονόματα. Θέλω να τους ευχαριστήσω όλους πολύ και εσάς. Θέλω να ευχαριστήσω το σύλλογο του σχολείου μου που μας στήριξαν και μας συμπαραστάθηκαν ο καθένας με τον τρόπο του, όπως μπορούσε. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Μανίκα που παρά το διπλό του ρόλο στο σχολείο αφιέρωσε το χρόνο που χρειαζόταν για να ασχοληθεί όσο χρειαζόταν με τα παιδιά για να βγει το αποτέλεσμα που βγήκε σήμερα. Την κυρία Κατσούλη που χωρίς αυτήν δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε όλο αυτό σήμερα. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος μόνος του ή δύο, χρειαζόμαστε τουλάχιστον πολλούς. Ήταν άξια συμπαραστάτρια και εμψυχότρια σε αυτό και την ευχαριστώ και για μένα και για τα παιδιά. Και για μένα αποτελεί και πρότυπο συναδέλφου και εκπαιδευτικού, θέλω να το πω αυτό. Πραγματικά. Μακάρι όλοι να συνεργαζόμαστε με τέτοιους ανθρώπους. Το πιο μεγάλο μπράβο και το πιο μεγάλο ευχαριστώ θέλω να το πω στα ίδια τα παιδιά. Γιατί έκαναν μια τεράστια προσπάθεια, επέδειξαν τεράστια επιμονή, χρειάστηκε να ξεπεράσουν τον εαυτό τους πολλές φορές και τις δυσκολίες τους, προκειμένου να μπορέσουμε να βγάλουμε το αποτέλεσμα του σημερινό. Είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτά. Τα θαυμάζουμε πολύ και εγώ πιο πολύ για την ειλικρίνεια, τον αυθορμητισμό τους, την καθαρότητα της ψυχής τους, την οποία δεν διστάζουν να βγάλουν ανά πάσα ώρα και στιγμή, όπου και αν είναι, ό,τι και αν κάνουν, ακόμη και σήμερα εδώ.
Είναι μια έκπληξη για όλους μας αυτό που θα παρακολουθήσουμε. Το λέω ειλικρινά. Πριν κάποιες εβδομάδες δώσαμε την παράσταση αυτή στο σχολείο μας για λίγους καλούς φίλους και συγγενείς και τα παιδιά πραγματικά μας έδειξαν την αλήθεια τους. Αυτό λοιπόν που θέλω να σας ζητήσω είναι να απολαύσουμε τη σημερινή παράσταση μέσα από τα δικά τους μάτια. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τους μικρούς μας ήρωες. Ευχαριστώ. Αφού σας ευχαριστήσω και εγώ, είναι μεγάλη τιμή για το σχολείο μας που βρίσκεστε όλοι εδώ. Είναι τιμή για μας. Θα ήθελα μόνο να μοιραστώ μαζί σας την έκπληξη που βιώσαμε βλέποντας πρόβα με την πρόβα, μέρα με τη μέρα τα παιδιά μας να αλλάζουν και από μικρούς μαθητές να μεταμορφώνονται σε μικρούς ηθοποιούς με οράματα, με ορίμαση της προσωπικότητάς τους, με αυτοπεποίθηση. Πριν κλείσω, πριν απολαύσουμε αυτό που θα δούμε, θα ήθελα να ευχηθώ στα παιδιά, επειδή φεύγουν δυστυχώς από το σχολείο μας, ένα πολύ μεγάλο μέρος των παιδιών, καλή σταδιοδρομία στο νέο του σχολείο, το Λύκειο. Και θα ήθελα, εύχομαι, να κρατήσουν το σημερινό χειροκρότημα ως συμπαραστάτη όταν εμφώνονται στις όποιες δυσκολίες βρουν στη ζωή τους. Γιατί από αυτό το ταξίδι εμείς θα κρατήσουμε τη διαδρομή. Καλή διασκέδαση. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ο Ευρυπίδης μας λέει ότι η πραγματική Ελένη δεν πήγε ποτέ στην Τρία, παρά μόνο το είδωλό της. Ο Ερμής την άρπαξε σύμφωνα με τη βούληση της Ήρας και την έδωσε στον Πρωτέα, το βασιλιά της Αιγύπτου, για να την προστατεύει. Όταν όμως πέθανε ο βασιλιάς Πρωτέας, ο γιος του Εκλήμενος προσπαθούσε να την κάνει γυναίκα του. Και αυτή, για να τον αποφύγει, κατέφευγε σαν νικέτισσα στον τάφο του Πρωτέα. Μια ιστορία θα σας πω για την ωραία Ελένη, για εκείνοι που σκοτώθηκαν Έλληνες οπλισμένοι. Την Τρία την εψάχνανε και την διεκδικούσαν, μα οι θεοί στην Αίγυπτο κρυφά την εκρατούσαν. Λέει η Ελένη και θρηνή, να παντρευτεί δεν θέλει, ορολογά την τύχη της, θα αυτοκτονήσει λέει. Αχ, γιατί σε μένα, γιατί? Οι τρεις θεές, η Αφροδίτη, η Ήρα και η Αθηνά, ζήτησαν από το Πάρη να κρίνει την πιο όμορφη. Η Αφροδίτη του έταξε πως θέση θα γίνω αν αυτή κερδίσει και βγει η πιο όμορφη από τις άλλες. Έτσι κι έγινε. Ο Πάρης ήρθε γρήγορα στη Σπάρτη για να με πάρει.
Θυμόταν πολύ που την νύχταν με τέτοιο άσχημο τρόπο και πόσο το γάμο με το πάρει. Και για μένα του έδωσε το είδωλό μου, μια ψεύτικη Ελένη, και το έφτιαξε από αέρα, σαν πλάσμα ζωντανό. Και αυτός νομίζει πως με έχει μαζί του, αλλά έχει μια κούφια ιδέα, μια ψεύτικη Ελένη. Και έπειτα οι Έλληνες στην Τρία πολεμούσαν. Για την Ελένη πέθαιναν και την κατηγορούσαν πως εκείνη έφταιγε που τόσοι πολλοί χαθήκαν. Ο Τεύκρος, γιος του βασιλιά της Σαλαμίνας στη Λαμώνα, πήρε μέρος στον Τροϊκό πόλεμο και ήταν άριστος τοξότης. Στον δρόμο του για την Κύπρο στάθηκε για λίγο στην Αίγυπτο και εκεί συνάντησε την Ελένη. Στον τάφο του Προτέα κόπιασε να ξεκουραστεί μόνος, χωρίς παρέα. Και τότε εμφανίστηκε η μισητή Ελένη. Τα νέα της διηγήθηκε και έγινε πιο θλιμμένη. Αχ, Θεή, ποια όψη αντίκρισα. Κοιτάζω την πολυμίστη χωριά, τα κουριά γυναίκας που ξεκλείσε και εμένα και όλους τους αχαιούς. Τάχεις την έχα των θεών που τόσο μοιάζει με την Ελένη. Και αν δεν βρισκόμουν σε ξένη χώρα, θα σε σκότωνα. Γιατί ξένε, όποιος κι αν είσαι, που μιλάς άσχημα για τα κακά που έφερε εκείνη. Έσφαλα, η οργή με παρέσυρε περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Η Ελλάδα μισεί βαθιά να ξέρει την Ελένη. Συγχώρα μισηρά για αυτά τα λόγια. Ποιος είσαι ξένε, γιατί γυρεύεις εδώ. Είμαι ένας από τους τρεις προλέμψεις στην Τρία. Με λένε Τεύκρος. Και είμαι ο γιος του Τελαμώνα. Και η Σαλαμίνα είναι εκεί που με έχει τρέψει. Στον νόπεδο του Νείλου, τι γυρεύεις. Με έδιωξαν η δική μας την πατρίδα. Ποιος σε διώχνει. Ποιος άλλος, ο πατέρας του Τελαμώνα. Γιατί κάποιο κακό θα είναι η αιτία. Στην Τρία σκοτώθηκε ο Αίας, ο αδελφός μου. Για τις φορές εκείνη υποφέρεις. Επειδή δεν σκοτώθηκα και εγώ μαζί του. Ήσου λοιπόν τσακουσμένη Τρία ξένε. Την έκαψα, την έφυγαν στάση. Δεν έμεινε τίποτα. Ο τέχος της διηγήθηκε τις συφορές της μάχης και όλα όσοι συνέβησαν στην οικογένειά της. Της είπε πως πεθάνανε η μάνα, τα αδέλφια και ο Δίας τους μετέτρεψε σε δυο μεγάλα αστέρια. Ούτε τις ξένε,
άντρας ο Μενέλαος και η ωραία Ελένη να βάγισαν τα πέλαγα κανείτε τους κρουσμένοι. Μόνο η Ελένη γνώριζε να πει τι της συμβαίνει, μα δεν της έβγαινε μιλιά, ήτανε ντροπιασμένη. Προσφέρανε παρηγοριά μεγάλη, στο τέλος την επίσανε, στη Μάντισσα να πάει. Κι ομιλολόι να πιάσαμε θρήνους νεφόκους με δάκρυα. Γυναίκες της Ελλάδας, είδε ένας ναύτης αρχαιός και πόνους μου φέρε πολλούς. Την γκρεμισμένη τώρα κρύα την τρώει ανελαίτη φωτιά. Μου είπε πως φταίω εγώ για τους πόνους και τόσες δυστυχίες. Είδε η μητέρα μου πήρασε κόμπο στο λαιμό της και πέθανε για τις τροπές. Και ο άντρας μου ο Μενέλαος το πέλαγος είναι διαγαμένος. Ο Κάστορας και Πολυθεύκης, τα δυο μου αδέρφια, στην πλοκαμάρη της πατρίδας έγιναν άβαντια. Αχ, Ελένη, τι γραμμένη μοίρα που έχεις. Ποια συμφορά σου λείπει τάχα. Ποια δυστυχία δεν έχεις υποφέρει. Ξέρω, σε δώνουν συμφορές. Μα πρέπει με υπομονή στους φίλους που φτάνουν. Έχει ευθύσει καλή μας Ελένη. Μην απογοητεύεσαι. Πήγαινε στη Μάντισσα Θεονόη. Πήγαινε να ρωτήσεις για τον άντρα σου. Αυτή θα σου πει όλη την αλήθεια. Τι συνέβη. Θα έρθουμε κι εμείς μαζί σου. Με χαρά θα σας δεχτώ, καλές μου γυναίκες. Ας πάμε στη Μάντισσα Θεονόη να ρωτήσω για τον άντρα μου. Αν μου πει όμως κακά μαντάτα. Την ώρα που η Ελένη, οι γυναίκες του χορού βρίσκονται στο παλάτι και ζητούν πληροφορίες από τη Μάντισσα Θεονόη, ένα νέο πρόσωπο εμφανίζεται στη σκηνή. Είναι ο Μενέλαος, ο οποίος είναι ναυαγός και ταλαιπωρημένος, χωρίς όμως να ξέρει ότι βρίσκεται στην Αίγυπτο. Μαζί του σώθηκαν κάποιοι σύντροφοι και το είδωλο της Ελένης, οι οποίοι βρίσκονται σε μια σπηλιά και τον περιμένουν. Ο Μενέλαος βγήκε στη στεριά για να βρει τρόφιμα και να μάθει που βρίσκεται. Τελικά φτάνει στο παλάτι του Θεοκλήμενου και εκεί η γερόντισσα του παλατιού, του παροτρύνει να φύγει όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Έρχεται ο Μενέλαος, φτωχός, κουρελιασμένος. Ψάχνει νερό, ψάχνει φαΐ, για να βρει ο καημένος. Μα μια γερόντισσα καλή θα τον επαροτρύνει να φύγει, να εξαφανιστεί και φωνικό μη γίνει.
γιατί ο Θεοκλήμενος θέλει να πληγώσει και κάθε Έλληνα βουλή θέλει να τον σκοτώσει. Πώς είναι κι όξο, γιατί είστε έξι την πόρτα. Θα ενοχλείς, θα φεύγει, θα σε σκοτώσουν. Έλληνας αν είσαι. Κανένα δεν αφήνει τον άθλο. Σωστά μιλάς, Γρούλα, να σ' ακούσω. Μας εσύ μαλάκες ηλικιάτσι. Έβγα, δουλειά μου είναι ξένε να εμποδίζουν τους Έλληνες, τους οποίοι δεν πλησιάζουν. Μη σπρώχνεις δε, το χέρι μη μου σφίγγεις. Εσύ θα θες, το λέω, αν δεν μ' ακούσεις. Θα πω για σένα, αν μάθουνε πως ήρθες. Φεύγα, κάποιο άλλος που δεν τα βρεις. Δεν φεύγω, θα μπω μέσα να μ' αφήσεις. Ενώ που δεν ζει, θα σε διώξουν. Πού είσαι κόσμο, ξακούσετε στρατέ μου. Εκεί, μα όχι εδώ, σπουδαίος ήσουν. Μα γιατί μου το κάνουν αυτό οι 12 του Ολύμπου. Θα κρίζεις, τι σου φέρει το σλίπι. Την πρώτη μου παλιά ευτυχία θυμάμαι. Δεν πάνε την πόσους φίλους σου να κλάψεις. Ποια είναι η χώρα αυτή, ποιο το παλάτι. Η Αίγυπτος, η του πρωτέα το σπίτι. Η Αίγυπτος, που έχω αράξει ο δολιός. Ο βασιλιάς που μου πες είναι μέσα. Α, ο τάφος του, ο γιος βασιλεύει. Είναι στο παλάτι ή έχει φύγει. Λείπει. Και τον Ελλήνος εγρός μεγάλος είναι. Τι του έκανα και εγώ δεν το πληρώσω. Είναι λέγετο, του διέκολη. Τι λες, πώς είπες, ποια, πες το μου πάλι. Η κόρη από τη Δάρα, από τη Σπάρτη. Και εδώ από πού σας ήρθε, εξήγησε μου. Από τη Σπάρτη έχει φτάσει. Πότε, την έκλεψαν από τη σπηλιά μου. Προτού να πάνε αξίζει 3, μα τώρα φύγε. Κάτι στο παλάτι συμβαίνει. Μας έγινε να στατώσει. Ο βασιλιάς, ας έβρε εδώ να σε σκοτώσει. Μα τι να πω, καινούργιες πιο μεγάλες και από τις πρώτες συμφορές ακούω. Το κλάμα ο Μενέλαος ξέσπασε ο καημένος από θυμό, από ντροπή που ήταν αδικημένος. Μπερδεύτηκε όταν άκουσε πως η δική του Ελένη την Αίγυπτο πως βρίσκεται και τον περιμένει. Νόμιζε πως ήτανε μια σύμπτωση μεγάλη, μα δεν εγνώριζε κι αυτός πως δεν υπάρχει άλλη. Και τότε αποφάσισε να μείνει στο παλάτι, γιατί είχε μπερδευτεί πολύ, δεν έβρισκε την άκρη. Και ξάφνου εμφανίστηκε μπροστά του μια γυναίκα. Το γνώρισε, του μίλησε και του είπε την αλήθεια. Μα δεν επίστηκε αυτός πως ήταν η Ελένη και επέμενε πως τη σπηλιά αυτή τον περιμένει. Και εκείνη απελπίστηκε και ξέσπασε σε κλάμα, γιατί ακόμη βίωνε ένα μεγάλο δράμα. Πάρ. Άρχισε. Δεν άρχιζα. Τώρα. Φαντάσματα βλέπω μπροστά μου. Φάντασμα δεν είμαι. Κι εγώ δεν έχω πάρει δύο γυναίκες. Κι ας άλλη της αφέτης. Αυτής με στη σπηλιά που ήρθα από την Τρία. Εμένα μονάχα γυναίκα σου έχεις. Σωστά δεν βλέπω ή σ' άλυψε ο νους. Κοιτώντας με για την Ελένη δεν με παίρνεις. Μοιάζεται στη θωριά, μα ολότελα όχι. Σκέψου, τι άλλο λείπει. Της μοιάζεις. Τούτο βέβαια δεν τα αρνιέμαι. Μα έχω άλλη γυναίκα. Εδώ χαλάει. Στην Τρία πήγε μόνο το ειδωλό μου. Εκείνους που δείχνουν ζωντανή, ποιος φτιάχνει. Εθέρας που το τέρις έχει πλάσει. Πίφτευτος σε λες. Θεός ο πλαστής. Εργοστησίας να μην με έχει οπάρει. Μα ταυτόχρονα στην Τρία και εδώ πώς ήσουν. Το όνομα πηγαίνει αλλού, όχι το σώμα. Άσε με περιορίσεις οι 7 πόνους. Μ' αφήνεις για να αφήσεις με ένα νησιό. Αχ, μόλις βρήκα τον άντρα μου και το χάνω. Της Τρίας τους μόχθους πιστεύω όχι εσένα. Αχ, πιο δυστυχισμένη γυναίκα από μένα δεν υπάρχει. Μ' αφήνει η δική μου, χάνω και τον άντρα μου. Και ούτε στους Έλληνες θα πάω και ούτε στην Ελλάδα. Και έρχεται και ο ναυτικός με τα κακά τα νέα. Είπε πως εχάθηκε
πήραν την απόφαση πίσω να επιστρέψουν, να πάνε στην πατρίδα του, πολύ μακριά να τρέξουν. Αφού τελικά ο Μενέλαος αναγνώρισε ότι η πραγματική Ελένη είναι αυτή που βλέπει μπροστά του, αγκαλιάζονται, φιλούνται και τελικά αποφασίζουν να καταστρώσουν ένα σχέδιο για να εξεγελάσουν το Θεοκλήμενο και να φύγουν από την Αίγυπτο. Όμως πρώτα πρέπει να πείσουν τη μάτισσα Θεονόη που γνωρίζει ότι ο Μενέλαος ζει να μην αποκαλύψει τίποτα στον αδελφό της. Για να δούμε τι της είπαν. Στα πόδια της γονατιστή έλεγαν μυρολόι, βοήθεια ζητούσανε από τη Θεονόη. Να όμως ο Μενέλαος! Σε ποιες συμφορές δυστυχισμένε! Δεν ξέρεις αν θα μείνεις ή θα γυρίσεις πίσω στην πατρίδα. Σήμερα οι θεοί θα συναχτούν και ο Δίας θα λάβει την απόφασή του. Η Ήρα που πρώτα διαφορούσε για σένα θέλει να γυρίσεις πίσω στον τόπο σου για να μάθει όλη η Ελλάδα πως του πάρει ο γάμος που ήταν δώρο της Αφροδίτης ήταν ένα ψέμα. Η Αφροδίτη γυρεύει να αποδείξει το γυρισμό σου για να μην φανεί πως με το μάταιο γάμο της Ελένης της ομορφιάς πήρε το βραβείο. Η τύχη σου όμως κρέμεται από μένα. Στον αδερφό μου να σε φανερώσω, χάθηκες που το θέλει η Αφροδίτη. Και αν πάμε τη γνώμη της Ήρας, θα σας σώσω. Και παρά την προσταγή του αδερφού μου, δεν θα του το πω. Στη χώρα θα φτάσεις. Και τη όπαθε να γονατίζω και σε παρακαλώ. Από τη δυστυχία τη θέση αυτή για μένα και για εκείνον. Μη μας προδώσεις, μη χαριστείς τον άδικα αδελφό σου. Ντροπή για σένα το αυτή αν τα γνωρίζεις. Το τωρινά και τα μελούμεν όλα και να μην ξέρεις τη δικαιοσύνη. Δεν θα προσπέσω εγώ στα γόνατά σου, ούτε θα κλάψω. Εγώ θα προτιμήσω το αντρίκιο θάρρος. Αν σωστολογιάσεις να σώσεις έναν άντρα που γυρεύει τη γυναίκα του πίσω, τότε δώσε την και σώσε τον. Αλλιώς η δυστυχία για μένα δεν θα είναι η πρώτη. Αλλά και εσένα θα σε λένε κατσιά. Είμαι ευσεβής και έτσι θέλω να μείνω. Καθάρι θα κρατήσω το όνομά μου. Και δεν θα χαριστώ στην άκαρη πράξη του αδερφού μου αποκτώντας κακή φήμη. Είμαι δίκαιη. Πάω με τη γνώμη της Ήρας γιατί θέλει το καλό σου. Και όσο για την Αφροδίτη, ας μη θυμώσει με μένα. Μαζί σου συμφωνώ και άδικο θα ήταν να μη σου δώσω πίσω τη γυναίκα. Τέλος, για να μην μιλάω πολύ, για αυτά που με οικετέψατε θα σωπάσω. Την άμυαλη πράξη του αδερφού μου δεν γίνομαι βοηθός. Κοιτάξτε να βρείτε κάποια λύση να φύγετε. Εγώ βγαίνω δίχως να μιλήσω. Και εκείνη υποσχέθηκε να μην τους προδώσει και στον Θεοκλήμενο να μην τους φανερώσει. Σχέδιο εφαρμόσανε τη Σπάρτη να γυρίσουν, τον βασιλιά της Αίγυπτου να τον εξαπατήσουν. Η Ελένη έκοψε τα μαλλιά της κοντά και φόρεσε μαύρα ρούχα, στην προσπάθειά της να σώσει τη ζωή τη δική της και του Μενελάου,
ανακοίνωσε στο Θεοκλήμενο ότι τελικά πήρε την απόφαση να τον παντρευτεί. Και πρώτα όμως του ζητά να της επιτρέψει να πετύχει τον άντρα της και με ένα καράβι να το αποδώσει στη μέση θάλασσα. Στη συνέχεια παρουσιάζει τον Μενέλαο ως ένα σύντροφό του. Το πεθαμένο άντρα μου να θάψω. Στη νύχια των Ελλήνων των πνιγμένων να κοιμούν. Τα διανά πέπλα το κυβεύουν. Για τον νεκρό, τι Ένα σφαχτάρι να θυσιάσουμε. Αποκαλεί μονάχα να νεράτσα. Και ένα διανό κρεβάτι με στροσίδια. Τον πόλεμο αγαπούσε, χάλκινα όπλα. Κι ας καλούς καρπούς η γη δωρίζει. Καράβι θα χρειαστεί και θα πάει όσο εκεί που να το βλέπεις. Σωστά θα θυμηθεί ο Μενέλαος έτσι. Πρέπει όπως λες αυτή να τον ετάψει. Στο χρέος σου, κυρά. Από εδώ και πέρα θα πρέπει να ξεχάσεις αυτόν που αγαπούσες και να αγαπήσεις αυτό που βλέπεις μπροστά σου. Το πιο καλό είναι αυτή την ώρα τούτη. Κι αν σωθώ και φτάσω στην Ελλάδα, θα σβήσω την κακή σου φήμη αν είσαι φρόνιμη για τον άντρα σου, γυναίκα. Η Ελένη με το Μενέλαο παίρνει το καράβι και βγαίνει στα νυχτά. Ενώ ο Θεοκλήμενος είναι εντολή να αρχίσουν οι προετοιμασίες του γάμου. Όμως το καράβι δεν επίστρεψε ποτέ πίσω. Ο Θεοκλήμενος θύμωσε πάρα πολύ για την κορίδια προς το πρόσωπό του και απειλούσε ότι θα σκοτώσει την αδελφή του τη Θεονόη που τους βοήθησε και τους προστάτεψε να αποδράσουν. Τελικά κατάλαβε ότι ήταν θέλημα Θεών. Να γυρίσει η Ελένη πίσω στη Σπάρτη. Στο τέλος τα κατάφεραν οι δυο αγαπημένοι. Στη Σπάρτη επιστρέψανε και ήταν ευτυχισμένοι.
Αφηγητής Κουνάλης Πέτρος.